Δεύτερη μέρα. Ξεκινάμε από το ποτάμι στο Νεστόριο, έτοιμοι για τη συνέχεια της διαδρομής. Σήμερα η παρέα μεγαλώνει. Ο Γρηγόρης και ο Τάσος από την Καστοριά μαζί με τον Λεωνίδα από τη Βέρεια έρχονται να μοιραστούν την εμπειρία. Πρώτη στάση, ο Χάρος. Ακολουθούμε για λίγο τον ασφάλτινο δρόμο και μετά ένα μικρό τμήμα μέσα στο δάσος. Στο όρι του Βοήου με τον Γράμμο, ένα σημείο που κόβει την ανάσα. Ανάμεσα στους απόκρημνους βράχους του Βοήου, κρυμμένος μέσα στη σιωπή της φύσης, βρίσκεται ο γκρεμός του Χάρου. Ένα φυσικό μπαλκόνι, μία απότομη πτώση στο κενό. Από εδώ η θέα απλώνεται ανεμπόδιστη, αποκαλύπτοντας την αγριάδα του τοπίου και την αίσθηση της απόλυτης ελευθερίας. Μία στάση που κόβει την ανάσα πριν μπούμε για τα καλά στον Γράμμο. Συνεχίζουμε την πορεία μας με το μεγαλύτερο μέρος της διαδρομής να βρίσκεται μέσα στο πυκνό δάσος. Στην αρχή, στα αριστερά μας, μέσα από τα ψηλά δέντρα διακρίνεται για λίγο Χάρος και πιο χαμηλά το δάσος της Κωτήλης. Ο Γράμμος είναι το τέταρτο υψηλότερο βουνό της Ελλάδας με κορυφή τη Τσούκα Πέτσικ στα 2.520 μέτρα. Βρίσκεται στη Βόρεια Πίνδο και εκτείνεται στα ελληνοαλβανικά σύνορα, καλύπτοντας τμήματα των νομών Ιωαννίνων, Καστοριάς και της Αλβανίας. Γνωστός για τα πυκνά του δάση με οξιά έλατο και μαύρη πεύκη, καθώς και τα αλπικά λιβάδια του. Από τον Γράμμο πηγάζει ο Αλιάκμονας, ο μεγαλύτερος ποταμός της Ελλάδας. Μέσα από την εύκολη διαδρομή οδηγούμαστε για λίγο στην άσφαλτο και μετά στρίβουμε δεξιά, αφήνοντας πίσω την άσφαλτο για να κινηθούμε βόρεια. Συνεχίζουμε μέσα στο δάσος και μετά συναντάμε τον Αλιάκμονα στα δεξιά μας. Θα τον ακολουθήσουμε ανεβαίνοντας βόρεια και θα τον αφήσουμε για λίγο όσο θα πλησιάζουμε στα σύνορα με την Αλβανία. Εδώ άλλο ένα λασπερό κομμάτι μας περίμενε. Όχι τόσο δύσκολο όσο το χθεσινό βέβαια. Εγώ έμεινα σκούπα, τελευταίος.
και ο Μάνος εδώ παραλίγο να του πέσει η μοτοσικλέτα. Φοβούμενος να μην βάλω βάρος στο αριστερό τραυματισμένο πόδι μου, έριξα τη μηχανή στα δεξιά. Άλλο ένα δεν και τη γαμίσαμε. Με τα χίλια ζόρια και πόνο στο πόδι κατάφερα τελικά να τη σηκώσω. Αυτό ήταν. Μου πες εδώ πέρα. Γλίστησε και το παράτησα γιατί με πόναγε το πόδι. Λέω κάτσε μην πατήσω αριστερά. Πάω να βρω τους άλλους. Είχα μείνει αρκετά πίσω βέβαια. Εδώ το δάσος γεμίζει με ψηλά, πυκνά, φιλοβόλα δέντρα. Ένα πανέμορφο τοπίο, μία φωτογραφία επιβάλλεται. Και κάπου εδώ αφήνουμε πίσω μας το δάσος και αντικρίζουμε τα απέραντα αλπικά τοπία απέναντί μας. Λίγο παρακάτω φτάνουμε δίπλα στα σύνορα και αρχίζουμε την κατάβαση προς τη Γράμμουστα. Η Γράμμουστα είναι ένας εγκατειλημμένος ορεινός οικισμός χτισμένος σε υψόμετρο περίπου 1380 μέτρων που κάποτε φιλοξενούσε κτηνοτρόφους ενώ σήμερα αποτελεί σημείο στάσης για τους περιηγητές του γράμμου. Αφήνουμε πίσω μας τη Γράμμουστα και αρχίζουμε την ανάβαση σε ένα στριφτερό και απότομο κομμάτι. Η κλίση σε αυτό το σημείο είναι αρκετά μεγάλη. Ο δρόμος μας οδηγεί στην πίσω πλευρά του βουνού προς τα πιο απομονωμένα και ψηλά αλπικά τοπία του γράμμου. Εγώ με τον Δημήτρη μείναμε πίσω τελευταίοι, ενώ ο Μάνος με τους υπόλοιπους είχαν προχωρήσει μπροστά. Το τοπίο γίνεται όλο και πιο εντυπωσιακό καθώς τα αλπικά τοπία αρχίζουν να ξεδιπλώνονται μπροστά μας στο βάθος.
Αν δεν έχετε δει την προηγούμενη περιπέτειά μας στο γράμμο, όπου βρήκαμε χιόνι και χαλάζι, ρίξτε μια ματιά, θα βρείτε το βίντεο στην κάρτα επάνω δεξιά. Περνάμε τη στάνη Λάμπρου και συνεχίζουμε την ανάβαση σε μεγαλύτερο υψόμετρο. Εδώ το τοπίο αγριεύει, η βλάστηση εξαφανίζεται, αφήνοντας μόνο την άγρια ομορφιά του βουνού. Η διαδρομή θα μας ανεβάσει σε 2.100 μέτρα υψόμετρο μέσα από κλειστά πέταλα σε ένα απότομο και επιβλητικό ανάγλυφο. Φτάνουμε στο τελευταίο τμήμα της διαδρομής, όπου θα κινηθούμε πάνω σε μία ράχη κατεβαίνοντας σταδιακά σε υψόμετρο. Εδώ πάνω τα ρέματα είναι πολλά και όλα τροφοδοτούν τον Σαραντάπορο. Θα κατεβούμε τώρα να συναντήσουμε τους υπόλοιπους στην Αιτωμιλίτσα. Οι υπόλοιποι επέλεξαν την πιο σύντομη και πιο απότομη διαδρομή. Εμείς θα ακολουθήσουμε την προσχεδιασμένη διαδρομή δίπλα από την κορυφή Κανελοπούλου, που φτάνει τα 2.171 μέτρα υψόμετρο.
Μέσα από ένα μικρό τμήμα δάσους καταλήγουμε στην Άσφαλτο και από εκεί στην Αετομιλίτσα, όπου ολοκληρώνεται το διήμερο. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά που συμμετείχαν και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε στην επόμενη διοργάνωση. Μέχρι τότε αφήστε το σχόλιο σας και κάντε εγγραφή στο κανάλι.